Διαβάζω λοιπόν τι λέει αυτό το μνημόνιο. Ποιες είναι οι παροχές. Παροχές που τη ζηλεύουν εκατομμύρια Ελλήνων πολιτών. Υποχρεούται λοιπόν ο Δήμος Αθηναίων σε αυτά τα bungalows στα οποία θα διαμένουν οι δίθεν πρόσφυγες να έχει κλιματιστικά, να έχει έπιπλα και ηλεκτρικές συσκευές. 3 πισίνες, προσέξτε, 3 πισίνες υπάρχουν και βέβαια σύντηση καθημερινά μέσω εταιρείας διανομής φαγητού με 5 διατροφικά ισορροπημένα γεύματα και με τις συμβουλές επαγγελματία διατροφολόγου. Αντί να ταΐσουμε κανέναν Έλληνα που πεινάει, έχουμε επαγγελματία διατροφολόγο με 5 γεύματα που αν είναι μουσουλμάνοι θα είναι και γεύματα χαλάλ, για να μην θίγονται οι μουσουλμάνοι, και θα έχουν και 24ωρη ιδιωτική εταιρεία φύλαξη σε 24ωρη βάση να τους προσέχει. Προσέξτε, η εγκληματικότητα σαρώνει όλη την επικράτεια και ο Δήμος Αθηναίων υπογράφει μνημόνιο με το Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης για να έχουμε και 24ωρη υπηρεσία φύλαξης σε αυτές τις δομές και μάλιστα να προσληφθεί και προσωπικό πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης. Έτσι θα καταπολεμήσει την ανεργία η Νέα Δημοκρατία.